Όταν η ιστορία συναντά την καινοτομία, έρχεται ένα αρχιτεκτονικό στολίδι ιστορικής σημασίας. Οι εταιρείες Interlink και Di Nicolaou Developers σας παρουσιάζουν το Portobello. Το Portobello πρόκειται να αποτελέσει το ορόσημο που θα συνδέει την περιοχή του παλαιού λιμανιού με την υποκατασκευή μαρίνα. Αποτελείται από το διατηρηταίο κτίριο της Συνοβιομηχανίας Χατζηπαύλου, το οποίο αναπαλαιώνουν οι εταιρείες μας, και το μοντέρνο κτίριο επί της προκυμαίας του παλιού λιμανιού. Πιστεύουμε ότι η Λεμεσός έχει ανάγκη από ένα σημείο αναφοράς. Πιστεύουμε ότι οι εταιρείες μας Interlink και Di Nicolaou Developers με την ανάπτυξη του συγκεκριμένου έργου θα δώσουν την ευκαιρία μέσα από το αποτέλεσμα να αναδειχθεί το έργο και η γύρω περιοχή ως το κεντρικό σημείο αναφοράς της πόλης μας. Το Portobello θα αποτελείται από δύο επίπεδα, ημιυπόγειους και ισόγειους χώρους στάθμευσης και 4 ορόφους από πολυτελή γραφεία. Ο θεμέλιος λίθος τοποθετήθηκε στις 6 Μαρτίου του 2011 από τον πρόεδρο της Κυπριακής Βουλής, Μάριο Καρογιάν. Έχω την άποψη ότι σήμερα αρχίζει η επεξεργασία ενός διαμαντιού που σύντομα θα προσβεί τη Λεμεσό. Το Portobello είναι δύο κτίρια 4.000 τετραγωνικών μέτρων. Το εινοποιείο, το οποίο θα ανακαινιστεί κατάλληλα ώστε να διατηρηθεί η παλιά αρχιτεκτονική έγκλη του, και ένα εμπορικό κέντρο θα προσδώσει μια πιο μοντέρνα αρχιτεκτονική και θα περιλαμβάνει 4 ορόφους γραφειακού χώρου, λειτουργίες καφέ και εστιατορίων, δημιουργία παραδοσιακού μουσείου κρασιού, οίκους μόδας και κέντρο διαμαντιών και χρυσού. Το Portobello εκτείνεται παραπλεύρος της Μαρίνας της Λεμεσού, στην καρδιά του σχεδίου ανανέωσης του παλιού λιμανιού, έργο που επιδιώκεται να γίνει το καλύτερο του είδους του στην ανατολική λεκάνη της Μεσογείου. Ένα μεγαλοπίβολο έργο του Νικολάου, αντιλαμβάνεστε ότι αυτό θα δώσει κάποια πνοή ακόμη μεγαλύτερη τα τελευταία χρόνια? Βλέπουμε να υπάρχει μεγάλη ανάπτυξη. Βεβαίως. Σίγουρα αυτό το μεγαλοπίβολο έργο θα δώσει και αυτόν τη μεγάλη ανάπτυξη στην πόλη, και λόγω της θέσης του, η οποία είναι δεσπόζουσα όπως βλέπετε εδώ, αφού χτίζεται μεταξύ της ανάπλασης του παλαιού λιμανιού και της Μαρίνας Λεμεσού και του καναλιού που θα γίνει δίπλα ακριβώς, νομίζω ότι είναι σε μια τέτοια θέση που σίγουρα όλα τα βλέμματα είναι στραμμένα εδώ. Βλέπουμε ένα έργο μεγάλο να γίνεται εδώ στην περιοχή. Από δική σας πλευρά, πώς το βλέπετε να αναπτύσσεται η πόλη της Λεμεσού? Θα δώσει μια νέα πνοή, πιστεύετε, όλο αυτό το έργο που πρόκειται να γίνει? Η Λεμεσός αναπτύσσεται ραγδαία και πράγματι είναι χάρμα οφθαλμού. Πραγματικά είναι εντυπωσιακά τα επιτεύγματα της, εντυπωσιακά τα κτίρια. Γίνεται μια εξαιρετική δουλειά σε όλα τα επίπεδα και βέβαια το Portobello θα δώσει μια άλλη αίσθηση, θα αποτελεί ένα σημείο αναφοράς για την Λεμεσό και ιδιαίτερα εδώ στο παλιό λιμάνι. Το κόστος του έργου θα ξεπεράσει τα 50 εκατομμύρια ευρώ και θα ολοκληρωθεί το Μάιο του 2012.